Ό της λύρας μου θρήνει και μελωδέ, την δίνη των άστρων σου ακολούθησα, πάνω σε θρασείς λέξεις των ανούσιων, πάνω σε κλάυσεις λέξεων του ωραίου, σπαρακτικές χαρές εκολαπτώμενων νυχτών, του μέλλοντος που αναγεννάς για να υπάρξεις. Εν είδη κάλους, ο απαστράπτων ήλιος ο πρώτος, ο δεύτερος και ο τρίτος συγχρονισμένα σε ραψοδίες γόων, φωτεινός σκοτοδότης. Ο μάταιε ήρωα κήρυχτων πολέμων, που κηρύττης απ' τον άμβονα του ψεύδους γλυκόπιωτες αλήθειες και ψιγματισμούς θραυσμάτων ανύπαρκτων της λαιλασίας μιας γλώσσας καλολογισμού, τόσο μουγγής που την ακούν τα όρνεα και ακμάζουν. Ω εσύ μαστροπέ της αθωότητας, εκπορνευτή του ταπεινού στο μέγα του βρόντου σου το γδούπο, να σύ οι δάφνες. Ω και εσύ της λατρείας πνεύμα ανήσυχο, παιδί κακόβολο στην κούνια και τη στράτα των ζαβολιών, το πανηγύρι που ξέρεις για χορό και σέρνεις το βήμα στο ζάλογγο πρώτος, εσύ που γεννάς και θανατώνεις για το τίποτα. Κλαίω για μένα, τα θηλυκά κύτταρα της Αλκιόνης και το σπόρο που μαστίζει με επιδημίες αιώνων. Κλαίω γοερά τα αγάλακτα στήθη της Ανδρομέδας και τα στοιχειωμένα άστρα που ματώνουν μοίρες. Εσύ δεν κλαις, αδερφέ μου. Ένα γέλιο αδιάκοπο, αδιάλειπτο και μακάριο μου ταράζει τον ύπνο. Τα όνειρά μου δεν βρίσκουν γαλήνη να ονειρευτούν και οι εφιάλτες μου κουβαλούν θρόνους χρυσούς. Όπως δεν ξέρεις να γελάς, αδερφέ μου. Νομίζεις πως τούτη η τριβή των φθόγκων λέξεις γιορτινές είναι. Το παραλήρημα της ευδαιμονίας παταλώντας χαίρεσαι ότι χαριέστατο σου ανατέλουν όθες μέρες, που δεν ξέρεις ότι δεν θα γίνουν ποτέ ιστορία. Όμως ξέρεις να θέλεις, να μοιράζεσαι τον άλλον την κλεπταποδοχή ενός κόσμου μανταλωμένο μαζί με το πουκάμισό σου που στο στεγνώνει το θερμό αγιάζει της ανάσας τους. Κλαίω για την ταφή του γέλιου σου, εξάμβλωμα της ζωής που παρακμάζω τις θείες δονήσεις που σύουν τα βάραθρα και βρίσκει χώμα το δάκρυ μου όπου δεν πάτησε ακόμα πόδι. Δεν θα γελάσω ποτέ για αυτό που θέλω να είμαι. Δεν θα γελάσω ποτέ για αυτό που θέλεις να γίνω. Δεν θα γελάσω ποτέ. Ποτέ δεν θα σε γελάσω, ψυχή μου.